Καλησπέρα παιδιά, σήμερα θα έχουμε πάει στο PlayStation. Ναι. Και λοιπόν, τώρα... Sorry. Λοιπόν, και είμαστε αυτή τη φορά παίζουμε σε κόσμο γιατί επικώς δεν θέλω να πω το ακόμα 4, δεν ξέρω τι μπορεί να γίνεται. Σε κανένα lag. Λοιπόν... Μαλά! Και σκέλετο. Όχι, είναι μικρό παιδάκι. Σκά, κράνος οτοφόρης. Fire protection από infinite. Και thorns. Σκάτα έχει όλα τα χειρότερα. Έχω όλα τα καλύτερα. Ωραία μισή λοιπόν. Σουά. Πού έκανε εδώ. Μπουμ. Καπουμ. Καπουμ, καπουμ, καπουμ. Και μπροστά στο σπίτι μου πρέτς κατά. Δεν έχω βάλει τίποτα. Instant health. Το θέλω. Εδώ. Ναι. Και δεν θα παίξουμε ακόμα σε σερβερικούς, μπορεί να έχει πολύ lag. Οπότε θα δοκιμάσω το record, μπορεί να το αλλάξω. Το μου είναι Samsung και έχω βάλει το recorder από το Mobizen. Το ξέρω Mobizen για Samsung. Καλά ρε, δεν βλέπει τίποτα. Δεν φαίνεται τίποτα εδώ. Slime. Εδώ έχω βάλει σαν. Σαν το λίγο να μεγαλώσω τη φωτεινότητα. Και μεγαλωμένη. Ωραία λοιπόν. Βα! Τάρε. Τι σκατά. Βα! Βα! Άστε με. Άστε με, θα γίνεται χίλια. Δεν αντέχω slimes. Καλά, τα μικρά μπορεί να σκοτώ. Αλλά δεν μπορώ ρε, είναι γλίτσες. Κράντι, είναι slime. Sorry, τι σκατά. Χύμισε όλο. Τι σκατά. Τέλος πάντων, λοιπόν. Σαν να μου έχω βάλει τις slime balls. Εδώ ούτε. Ούτε. Εδώ ούτε. Σου βάλει. Ούτε εδώ. Έλα θα σου βάλει. Ούτε. Εδώ. Ναι. Ωραία φίλε. Μίσο το μενού με slime balls. Σκατά. Μάνα, όλη την ώρα ντεύω. Κάτσε να δεις τώρα που έχω βάλει όλα. Αυτά που το έχω βάλει. Ούτε εγώ ίδιος έτσι. Και τους δώσεις. Sorry. Λοιπόν, άμα θέλετε το recorder, λέγεται Mobizen for Samsung. Εγώ βάζω Samsung κινητό. Έχω Samsung κινητό, οπότε γι' αυτό έχω βάλει Mobizen for Samsung. Πάλι ρώτα είναι flash. Πώς να κάνω αυτό. Και λίγο food. Έλα, εγώ το θέλω να βάλω pressure plate. Αν και που να βρεις εδώ πέρα, αφού είναι flat. Είναι flat ο κόσμος, είναι flat. Λοιπόν, έχουμε γεμίσει με ρόδε flash, πώς βρεις δηλαδή. Δηλαδή τώρα.
Κοίτα πως την έχω. Κι άλλος. Βα! Πω. Γεια σου. Λοιπόν, θα μπορούμε να δούμε φλες. Λοιπόν, βέβαια αυτό είναι το πρώτο βίντεο επίσης, γιατί δεν έχω ξανακάνει βίντεο ποτέ. Μη μου το κάνεις αυτό. Τι σκατά ρε, τι κάνει την με φτιάρι. Τι σκατά. Λοιπόν, κάτσε να γυρίσω από το σπίτι μου. Ανάτο και κάτω είναι, κάτσε να πω ρε γαμα. Δεν έχω βάλει για να το έχω δει στο Tablet Chest. Ξέρει γιατί το λένε Tablet Chest. Γιατί όποιος έρθει άλλος παίκτης και πάει να το ανοίξει, του έχει μια τράπα έτοιμη. Αλλά το ανοίγω εγώ, δεν μου στράψει. Εγώ το έχω χτίσει. Τι πάω να κάνω. Θα βάλω τα φλες. Εδώ τα έχω. Λοιπόν, χειρώσεις. Κάπου έχω τα iron. Άνατο. Λοιπόν. Εδώ τα κόκαλα. Ναι, και λοιπόν αυτό θα ανέβει στο YouTube because θα είναι και το πρώτο βίντεο. Θα ονομάσω first video για να ξέρετε ότι είναι το επόμενο βίντεο. Λοιπόν, επίσης δεν έχω βάλει ακόμα φωτογραφίες στο Google Sync, αλλά θα ξέρετε ότι είμαι εγώ. Θα βάλω κάποια στιγμή, σήμερα θα βάλω, αλλά όμως δεν έφερα το skin είναι αυτό. Λοιπόν, ξημερώνει. Άτε. Γεια σου. Λοιπόν, sorry παιδιά, μέχρι εδώ ήταν το βίντεο. Ξαφνικά 7 λεπτά είναι και 37. Λοιπόν, εδώ θα το κλείσουμε. Γεια σας. Επίσης κάντε ένα like στο βίντεο σας άρεσε. Subscribe στο κανάλι μου όταν βέβαια βάλω εικόνα και με ξέρετε. Γεια σας.